Ο σκύλος είναι θηλαστικό ζώο. Η καταγωγή του προέρχεται από τον κοινό λύκο. Ο σκύλος αποτελεί ένα από τα πιο συνηθισμένα κατοικίδια ζώα. Η σχέση του με τον άνθρωπο χρονολογείται από τα πολύ παλιά χρόνια. Ο σκύλος θεωρείται πως είναι ο πιο αφοσιωμένος και καλύτερος φίλος του ανθρώπου. Υπάρχουν περίπου 450 αναγνωρισμένα παγκοσμίως είδη σκύλων. Τα σκυλιά που έχουν ειδικευτεί για κυνήγι μεγάλων θηραμάτων είναι και τα κατάλληλα για φύλακες και αυτά είναι περισσότερο επιρρεπή στην επιθετικότητα και γι' αυτό χρειάζεται να έχουν την κατάλληλη εκπαίδευση για να είναι ασφαλή. Τα τεριέ είναι για μικρά θηράματα που θέλουν να τα σκοτώνουν. Αν και φιλικά με τους ανθρώπους, μπορούν μερικές φορές να γίνουν επικίνδυνα και απαιτούν ιδιαίτερα προσεκτική αντιμετώπιση. Τα τσοπανόσκυλα, οι πειμενικοί σκύλοι δηλαδή, έχουν το πιο μεγάλο πεδίο ειδίκευσης και μπορούν με την κατάλληλη εκπαίδευση να γίνουν οτιδήποτε. Από φύλακες μέχρι σκυλιά έρευνας και διάσωσης, αστυνομικής εργασίας ή οδηγοί τυφλών και γενικά η δημοτικότητά τους ως κατοικίδια αυξάνεται. Ο σκύλος είναι σαρκοφάγος ζώο και δεν ενδείκνυται να τρώει όλες τις τροφές. Σκόπιμο είναι να του προσφέρονται τρόφιμα πλούσια σε πρωτεΐνες και σε υδατάνθρακες. Τα κόκαλα των πουλερικών, κότας ή γαλοπούλας, του κατσικιού, του αρνιού και του κουνελιού, επειδή θρηματίζονται εύκολα και γίνονται πολύ αιχμηρά με το μάσιμα, είναι πιθανό να προκαλέσουν σχισμές και εκδορές στο έντερο του ζώου. Η ευφυΐα του σκύλου είναι η δυνατότητά του να λαμβάνει την πληροφορία και να την ενσωματώνει για να λύσει προβλήματα. Έχει προχωρημένη μνήμη. Μπορεί να θυμάται λέξεις απλά ακούγοντάς τες από έναν άνθρωπο. Οι σκύλοι μπορούν να κατανοήσουν και να αντιδράσουν ανάλογα ακόμη και σε ανθρώπινες χειρονομίες. Ο σκύλος διαθέτει και τις 5 αισθήσεις: όραση, όσφρηση, ακοή, γεύση και αφή, όπως και ο άνθρωπος, αλλά με κάποιες ιδιαιτερότητες. Η όσφρηση στο σκύλο είναι μια από τις πιο ανεπτυγμένες αισθήσεις, καθώς μπορεί να είναι ως και 100.000 φορές πιο ισχυρή από του ανθρώπου, έχοντας παράλληλα μεγάλη απομνημονευτική ικανότητα των οσμών. Μετά από κατάλληλη εκπαίδευση χρησιμοποιείται από τον άνθρωπο ως ιχνηλάτης για την έβρεση θηραμάτων, ναρκωτικών, εκρηκτικών υλών κλπ, ακόμα και για την ανέβρεση καρκινικών όγκων. Η ακοή στο σκύλο είναι η δεύτερη από τις πιο ανεπτυγμένες αισθήσεις, επιτρέποντας στο ζώο να αντιλαμβάνεται ήχους που παράγονται σε αποστάσεις 4 φορές μεγαλύτερες από ό,τι μπορεί να συλλάβει η ανθρώπινη ακοή. Ο μέσος όρος ζωής των σκυλιών διαφέρει πολύ ανάλογα με το είδος τους. Συνήθως είναι 10 με 13 χρόνια. Σαν γενικό κανόνα μπορούμε να πούμε ότι όσο μεγαλύτερο βάρος έχει ένας σκύλος, τόσο μειώνεται το προσδόκιμο της ζωής του. Στη μυθολογία οι σκύλοι εμφανίζονται συχνά ως κατοικίδια ή ως φύλακες. Ιστορίες σκύλων που φρουρούν τις πύλες του κάτω κόσμου επαναλαμβάνονται σε όλη την Ινδοευρωπαϊκή μυθολογία. Στην ελληνική μυθολογία, ο Κέρβερος είναι ένας τρικέφαλος φύλακας με ουρά δράκου που φυλάει τις πύλες του Άδη. Ο 12ος άθλος του Ηρακλή είναι η αιχμαλώτιση του Κέρβερου. Στη συνέχεια μετέφερε τον Κέρβερο στον Ευριστέα, ο οποίος όμως από το φόβο του τον έστειλε πίσω στον Άδη.